νοικιάσω ένα αυτοκίνητο, ένα διαμέρισμα 2 υπνοδωματίων. Old, no air conditioning, horrible, for λιγότερο από $10,000 το μήνα. Γιατί? Έτσι, διότι είχαν λαγώσει όλοι από τις μεγάλες εταιρείες πετρελαίων από όλο τον κόσμο και ξαφνικά οι τιμές των πάντων εκτοξεύτηκαν στη στρατόσφαιρα. Και ρέστοραν ήταν ακόμα χειρότερα. Αυτή δεν είναι η ζωή που κάποιος θέλει να ζήσει. Οπότε εγώ εισηγούμαι, απλώς λέω from a technical point of view τι χρειάζεται να γίνει. But anything that you want to change, you can change. Δηλαδή, σε κάθαρες διαρκείς διαδικασίες. Πάντα. Και honesty. Δηλαδή, η ποιότητα χρειάζεται πάντα. Έχετε ενδείξεις ότι αυτά τα πράγματα δεν τα έχουμε? You know, το χαμόγελο σας κάτι κρύβει. είναι. Δεν ξέρω πώς να απαντήσω το χωρίς να δημιουργήσω προβλήματα σε πολλοί κόσμο. Το θέμα, let me put it to you this, θα σας ακολούθω. Ή στην Αμερική, στην Αυστραλία, στον Καναδά, που έχεις πολύ αυστηρό sense, δηλαδή διεύθυνση από το τι είναι acceptable και τι δεν είναι, τι είναι τίμιο και τι δεν είναι. Οι Έλληνες πάνε πολύ καλά. Στην Ελλάδα όμως πάνε πολύ κακά. You have your answer. It's not only the national culture, it's also the national culture milieu. Where... Η περιραίουσα ατμόσφαιρα του εκεί που ζεις και του κράτους. Ακριβώς. Και στην Κύπρο υπάρχει το ίδιο. Σε λιγότερο βαθμό από την Ελλάδα. Αλλά υπάρχει. Η δημιουργία ταμείου υδρογοναθράκων σας βρίσκει σύμφωνο ή είναι μια κίνηση πολύ νωρίς? Όχι, χρειάζεται αμέσως. Με τη μελέτη να ζητήθηκε από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο να κάνει μελέτη, συμφωνείτε? That's irrelevant. Μελέτες θα είναι εντάξει, κάποιοι πολλές μελέτες. Η δημιουργία κρατικής εταιρείας υδρογοναθράκων. I thought we were talking about the same thing. Εν το ίδιο πράγμα. Πρέπει. Κοίταξε. There is the national oil company, doesn't matter what they call it. It can be Cyprus Petroleum Corporation. So that is your umbrella company. Underneath there, you're going to have a private portion of the company. You're going to go through an IPO, offer 30% of the value of the company. That becomes... Των εταιριών που θα εκμεταλλεύονται τα οικόπεδα, έτσι. Correct. But then, πολλά οικόπεδα έχουν their whole letters ήδη έξω. Δηλαδή, για παράδειγμα, μπορεί να πάρει μια λωρίδα από ενός οικόπεδου, το οικόπεδο next door to all yours. Χωρίς λωρίδα του κάποιου άλλου. Έτσι, έχει στριφνούς νόμους το πώς γίνονται τα πράγματα. Το θέμα είναι ότι properly managed, you can have all the reservoirs that you want, or most of the reservoirs you want to produce. Δηλαδή, η καλή διαχείριση είναι να γίνει μια κρατική εταιρεία υδρογοναθράκων, ναι, η οποία να εργάζεται με διαφανείς πρακτικές, με τιμιότητα. Τα έσοδα που θα έρχονται από τους υδρογονάνθρακες πρέπει να επενδυθούν μέσα στην οικονομία του κράτους. Όχι. 30% is private company. Ναι, ωραία. Το υπόλοιπα. That's going to go to stockholders. Ναι. That's dividend to the stockholders. Whoever bought shares
will get money. If you didn't buy shares now, so that hopefully next year you get the money. So you have to be strict that part. The second thing is the long-term impact, both ways. That is, 70% of the company is not privatized. Ναι. But it is still owned by the state. 30% is IPO, it acts like a private company. 70% is owned by the state, and it doesn't act like a private company. That's my money, if they are inheritance money, that's all. They don't want to play with that. They are Τι business. γίνονται, ναι, τα έσοδα που θα πάρει η Κύπρος τι πρέπει να τα κάνει. So, λοιπόν, όταν η Κύπρος αρχίζει και παίρνει έσοδα, τα έσοδα εξαρτάται το πώς you structure the deals with the foreigners. That, different words, doesn't matter. Production sharing agreement, the whole thing, okay? So, you're gonna get an income. The income is gonna be divided like this. 30% goes to the private company, who distributes to their stockholders. The rest of it comes into the char period of the company, that is the company of the day. Every day there is a newspaper edition, okay? That newspaper edition has an economic board. That economic board runs the KU structure in for that particular day, okay? So that profit goes back into the company, 30%, which is a national trustee. It doesn't trade with their stock. So the trustees' shares can go up and up and up, or they can also go down if the economics of that particular range is not that good. Μα εμείς θεωρούμε ότι η ύπαρξη φυσικού αερίου, νομίζει ο Κύπριος ότι ο καθένας θα πάρει λεφτά στην τσέπη του και ότι θα μας λύσει το οικονομικό πρόβλημα. Δεν είναι τρέλες. Έμμεσα. Γιατί εντρέπεις. Δεν θα λέει το κοινωνικό επίπεδο. Ένα ακούσες. Δεν φέρθει directly άμεσα στην τσέπη σου. It will be reinvested and the multiplier in the economy is Θα going to help you. βοηθήσει. Όχι θα βοηθήσει σε υπέρμετρο βαθμό. Μπορεί να λύσει τα οικονομικά προβλήματα που αντιμετωπίζει τώρα η Κύπρος. Εξαρτάται. Από τι. Εγώ νομίζω το πρόβλημα με την Τουρκία είναι τελείως εξουδετεροποιηθεί. Το Κυπριακό εννοείται. Το πρόβλημα με την Τουρκία. Πώς έχει εξουδετεροποιηθεί. Διότι η Τουρκία δεν θα κάνει τίποτα. Δεν μπορεί. Πλέον. Πλέον. Λόγω των συμμαχιών με το Ισραήλ και των γύρω χωρών. Και της επιτυχίας της όλης υπόθεσης. Διότι εάν το κυπριακό αέριο δεν είχε 7 to 9 trillion cubic meters as we think we do right now, we're waiting to see when the sticker hits. Okay? And tomorrow, looking at the success of the group, how we celebrate, and so on, if your daughter gets a feeling of that, it's very simple to get her in touch with some of our professors at Stanford. Tell them she was a valedictorian anyway. I mean, she doesn't have a problem. Η ύπαρξη φυσικού αερίου και με δεδομένο των αμπούχων της Τουρκίας μπορεί να είναι μια αφορμή για να λύσει το Κυπριακό. Πρώτα, Nabucco will never happen for the simple reason unless if we provide the gas. Ναι, But it is- ενώ I να λύσουμε τον Κυπριακό, να πηγαίνει ο Ναμπούκο, το φυσικό αέριο της Κύπρου μέσω του Ναμπούκου στην Ευρώπη. Και είμαστε και οι δύο ευχαριστημένοι. Look, Nabucco will not happen as it is right now. Russia hates Nabucco. It affects
the imperialistic tendencies of Vladimir Putin. Α, Yeah. ναι. So if you build the plan to do so forth, to let's see how to say that. If you build a pipeline like the Nabucco that bypasses Russia, which is really the name of the game. Because, and I have a soundbite that I always said, you realize what Brezhnev and Khrushchev were not able to do with nuclear weapons, Putin has been able to do with oil and gas. It was arguably one can call energy imperialism. You realize 75% of the oil and gas of 25 European countries comes from Russia. 75% of 25 countries. It's incredible. And so the Nabucco pipeline, if it were to be filled with Cypriot gas, it would come a long way to solve Russian problems. Γι' αυτό η Ρωσία αγάπησε ξαφνικά την Κύπρο. Βεβαίως, η Ρωσία είναι ο δούριος ύπος του κυπριακού φυσικού αερίου. Το καταλάβαμε. I don't know about that, but I would say, for me as a geopolitician, this is the first grand conclusion. Γιατί δούριος ύπος? Because everything looks like a gift, except it's deadly inside. You remember the story of Durios Ipos, right? Ναι. The Greeks were hidden inside the Durios Ipos. Ναι. When the Τι Trojans, κρύβει μέσα η Ρωσία? our Δούριο bankruptcy, ύπο. Τη our δική bankruptcy. μας bankrupt είναι... Πώς το λέμε? Είναι πολύ απλό. Θέλει να πει ότι έχουν πολύ φυσικό αέριο και δεν θέλουν να αντιλάβουν. όχι μόνο το αρέσκει τους το control που έχουν. Το ίδιο πράγμα. Δηλαδή η Ρωσία θα επιδιώξει ώστε η Κύπρος bankrupt ενώ η πτώχευση της Κύπρου. Κοίταξε, εάν ξαφνικά είμαστε 100% dependent on natural gas and the Russians need to another 50%, which is possible. The only thing you need to say is that I don't have any gas today. So you have two choices. You either go to jail for freezing the kids or you pay up. That's what a nice thing for Russia to say. Άρα πρέπει να είμαστε πολύ επιφυλακτικοί. Προς τη Ρωσία πάντα. Εγώ, I have never trusted Russians. Of course, I'm the older generation. I'm the generation of Που the... έζησαν τον ψυχρό πόλεμο. Ναι. Στο δεύτερο γύρο πήγαμε για αδειοδότηση. Ήταν καλό. Πώς τον είδατε, ναι? On a scale of 1 to 10. Δηλαδή, Ναι. έναν απροήμαστος και 10 ενάριστος. 7.5. Είναι το δίκιο. Οι εταιρείες που έκαναν, που έδειξαν ενδιαφέρον είναι World class. world class. Yes. Much better. Πολύ πιο καλές παρά οι εταιρείες που έχουν δείξει ενδιαφέρον για το Ισραηλινό λόμπι. Τούτον δείχνει We have a competent group of managers here. ότι κάνουν καλή δουλειά. I was very happy with the performance of Τι our πρέπει να office here. προσέξουμε στο επόμενο στάδιο? Diversity. I think that Diversity δηλαδή, diversity of resources,
kind of technology. Μπορούμε να το διαχειριστούμε όπως είμαστε? Όχι. Γι' αυτόν εγώ έχω εισηγηθεί από την αρχή να δημιουργηθεί η Κυπριακή Εταιρεία Πετρελαίων και αμέσως να φέρουν ένα ξένο CEO or managing director, whatever the title. Let's call it CEO, you can find it. And there are a lot of nationality people that can help out in this high-tech group. You look so sleepy. I'm trying to say something nice about you. Chinese, for instance, okay? They are there to help. I mean, they have a lot of expertise. So there is all of the tools are available to do the right thing, but we definitely need a CEO, the Chief Executive Officer of the Cyprus National Oil Company. Κάποιον ξένων ειδικών. Ακριβώς, ο οποίος το έχει κάνει ήδη. Και έχω actually κάνει ορισμένες proposals, ορισμένες προτάσεις στην κυβέρνηση. Απαντήσαν ή μπορέσει κάποιος σιρτάρει? Is their prerogative to even not read it? It's up to them. Μπορείτε να με τις διαβάσετε? Μάλλον. Πότε τις έκανετε? Εδώ και 2 εβδομάδες. Συναντηθήκετε με τον Υπουργό Εμπορίου? Όχι, πιθανόν αύριο. Να λείπει. Σίγουρα θα τον δω αύριο, σίγουρα. Γιατί είμαστε στη διάλεξη? Στην ίδια, όχι στη δική μου. Διότι αύριο και μεθαύριο είμαι σε ένα συνέδριο στην Ελλάδα. Να λείπει, να λείπει. Πάλι να λείπει. Mediterranean Oil and Gas. Eastern Mediterranean Oil and Gas. Να λείπει αύριο. Ποιος? Υπουργός. Κοίταξε, θεωρητικά είναι ο πρώτος speaker στο... Αν προλάβει να μιλήσει αφή. Εντάξει. Εν είχετε κάτι διάσημη? Ναι. Είναι 450 δις δολάρια αξίζει το επόμενο 12. Έχω δουλειές, πού να κάνεις. Κοίταξε. Κοινός ο λοαρκασμός που έκανα είναι λίγο... Μίλησα μαζί. Παρατραβημένο? Όχι, όχι, είναι κανονικός λογαριασμός. Αλλά θέλω να πω, έχεις 3 εκατομμύρια δολάρια Για την Παρασκευή μου ένας ενδαλίτη. και είναι περίπου σε τέτοια περίπτωση κάτσε 9 εκατομμύρια δολάρια, 9 εκατομμύρια κυβικά πόδια. Οπότε είναι 9 δισεκατομμύρια million BTU και μετά επί 8 δολάρια per minute είναι 72 δισεκατομμύρια δολάρια μόνο που την Αφροδίτη. Εννοείς το φυσικό αέριο. Οι ενδείξεις που έχουμε για τα άλλα οικόπεδα Είναι περίπου 50 TCF of gas. Σύνολο, 53 εκατομμύρια. Οπότε αν υπολογίζουμε 8 δολάρια το MSCF, 50 επί 8 είναι 400 3 εκατομμύρια δολάρια. 400. Δισεκατομμύρια. That's an estimate. Δισεκατομμύρια. It's not peanuts, it's a lot of money. Γιατί πότε Αλλά αυτά θα λέω δεν είναι giveaway. Αυτά είναι total economic benefit from the gas.
but it's not enough. You realize in a development world, then when you look at the benefits that you're going to get from exploiting natural gas, all the other industries, okay? For example, car mechanics, are going to be fixing the stream boats that are coming in. You know, you have to add to that. If you put that with the multiplier, you are looking at 2.5 times as much. Πότε θα πρέπει να περιμένουμε, δηλαδή τα χρονοδιαγράμματα ποια είναι, διότι κανένας δεν λέει. Άλλοι λέουν 5 χρόνια, άλλοι 10, άλλοι 4. Εγώ λέω πως υπάρχει και πιθανότητα να σκέφτομαι να παίρνουμε ορισμένα benefits εδώ και 2 χρόνια. Μέσα σε 2 χρόνια. Μέσα σε 2 χρόνια. Μετά τα LNG, depending who's going to be building it, αν είναι οι Κινέζοι, Chinese are the fastest, I would say 4 million there. Το πιο σύντομο να έχουμε φυσικό αέριο στην Κύπρο πότε είναι? 4-5 χρόνια? Λιγότερο. Εάν χρειαστεί 4 χρόνια, I would consider that as a failure. Γιατί το full θα είναι σε 7-8 χρόνια? 5. Μα εσύ είναι πολλά γλυόρος. Όχι, εξαρτάται γιατί μου λέω let's get somebody there who knows what the fuck is doing. Κατάλαβες, δεν μπορεί να έχεις κάποιον εκεί πέρα ο οποίος δεν ξέρει τι του γίνεται. That's the key. We already know right now, ήδη ξέρουμε ότι έχουμε το φυσικό αέριο, έχουμε μια κυβέρνηση που ενδιαφέρεται να το κάνει. Τώρα, let's stop talking. Σταματάτε τις κουβέντες and bring the guy to prove, and if he doesn't do it, we fire him and get somebody else. Γιατί είπετε ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να σωθεί το φυσικό αέριο? Έτσι δεν, η Ελλάδα έχει πολλά προβλήματα. Πολλά προβλήματα ή πολλά προβλήματα ως κράτος? Ναι. Το ναι που πάει και στα δυο? Και στα δύο. Έχει προβλήματα και φυσιολογικά το ελληνικό αέριο και πιθανώς πετρέλαιο είναι πολύ πιο δύσκολο. Είναι λογαριθμική κλίμακα. Δηλαδή τα ελληνικά βάθη νερού είναι 10.000 πόδια. Τα δικά μας είναι 6,5. Έχει μεγάλη διαφορά. Είναι 2/3 more. I mean, it's 1/3 more. 2/3 more. How much is it? Εν είπε ο Φόσκολος ότι υπάρχουν. Ναι, αλλά είναι πολύ πιο βαθιά νερά. Άρα είναι πολύ πιο δύσκολη. Πολύ πιο δύσκολη. Λοιπόν, και πιο ακριβή. Έτσι κλείνοντας, μας βλέπετε να κάνουμε πελάτη άλλο χώρο? Βεβαίως. Η πιθανότητα για λάθος είναι πάντα εκεί. Δηλαδή, εάν μια κυβέρνηση δεν έρθει αμέσως σε επαφή με το population, δηλαδή ότι ξέρουμε το τι γίνεται, we need to be patient, let things happen, start product flowing, we start throwing away. Sorry to following you. All of them. Τι πρέπει έτσι, ποια συμβουλή θα δίνετε ώστε να προσέξουμε, εκτός που να φέρουμε τον ειδικό? Όχι, θέλω να πω πρώτα, εγώ έχω πει πολλά bullets εδώ πέρα. Δεν είπα μόνο ένα, είπα πρώτα να αγαλιάσουμε ό,τι υπάρχει. Δεύτερον, ότι δεν είναι απλό. Τρίτον, οι λύσεις εμπολές, αλλά μόνο μία ή δύο εγκαλές. Υγροποίησεις και πιθανόν compressed natural gas simultaneously to get a niche market while we are doing the LNG, liquid natural gas. Και τελικά χρειαζόμαστε a manufacturing process with evaluation. We know what we are talking about, high technology, honest, transparent, not corrupt, all of these things.
unnecessary. So it's not just one thing. Αλλά, στο εξωτερικό, στην Αμερική, διεθνώς, ποια είναι η εικόνα για την Κύπρο σήμερα? Στο θέμα των πετρελαίων δηλαδή. Too small. Yeah. It's not. Να μην θα μπούμε στους... να μην νομίζουμε ότι είμαστε πολύ μικροί για εκείνους, πολύ μεγάλοι για τα δικά μας μεγέθη βέβαια. Έτσι. Μάλλον. Οκ, αύριο να μιλήσετε, να γραφτεί η ομιλία σας. Όχι. Θα είναι Έλα. εκ του φυσικού, οπότε Έλα να να έρθω μ' να ακούσεις. δει, ναι. And I will get transparencies, PowerPoint, and you are welcome to have a copy of them. Εντάξει, αν ήταν γραπτός θα ήταν εύκολο να μου στείλετε κάτι, Ξέρω, οπότε αλλά- να, εντάξει, να το... Ορισμένο πρόβλημα θα γραπτά. Αλλά τα παραπάνω όχι. Ορισμένα έχετε τα γραπτό. Ναι, Ας ορισμένα. σας δώσω email, στελέτε μου κάθε. Μου δώσει εμένα. Ναι, καλύτερα. Να σας στείλω ό,τι έχουμε. Ναι, στείλετε μου, πότε μου στείλετε. Μάλλον. Ως αύριο. Όχι. Τον μπορείς και μεθαύριο δηλαδή. Όχι, μπορεί σήμερα ή αύριο το Σήμερα πρωί. ή αύριο, Ή ναι. αύριο το πρωί. Ναι. Εντάξει, οκ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ το Πότε ίδιο. φεύγετε? Την Παρασκευή. Το Σάββατο. Α, Παρασκευή Sorry. είναι... Σάββατο. Α, Σάββατο, οκ. Έκανα λάθος. Αν χρειαστώ οτιδήποτε Αύριο είναι ξαναμιλούμε. Πέμπτη. Η διάλεξη είναι αύριο η ώρα 7.30. Ακριβώς. Στο Δημαρχείο. Το τηλέφωνο μου το έχετε. Ναι, αν χρειαστώ οτιδήποτε Ναι, μιλούμε, αλλά στείλετε μου ό,τι έχετε. Να έρθω και αύριο στο Δημαρχείο, Οκ. να έχει και ερωτήσεις μετά. Βέβαια. Να είσαστε μόνος σας αύριο. Και βέβαια. Ναι, έφτανε όπως το Λάρνακα. Όχι. Με καθησυχάσετε, φεύγω πιο ανήσυχη. Γιατί? Γιατί. Είναι γιατί. Αφού το πρώτο πράγμα που Εκεί είπε τίποτε Μιχάλη, μόνο του. Νόμιζα. είναι ότι πρέπει να πανηγυρίζουμε. Ναι, τούτο ναι, έτσι γιατί το που Οπότε φεύγει. γιατί είναι. Ναι, θέλει. Διότι το εύκολο μπορεί να γίνει. Ναι, Δηλαδή μα δεν είπε ότι η είναι εύκολο. ανησυχία είναι στη σωστή διαχείριση και πάρα πολλές χώρες. Αν δεν ανησυχείς, έκαναν δεν λαμβάνεις τα λάθος μέτρα σου διαχείριση. για να μην το πάθεις. Ξέρετε τι μου θυμίζει. Μα είδατε μας να λαμβάνουμε τα μέτρα για να μην το Συγγνώμη, πάθουμε. κυρία Εντάξει, Δρουσότου. έχουμε καιρό. Δηλαδή είναι. Μα έχουμε καιρό. Κυρία Δρουσότου, είναι σαν να είσαι μια κοπέλα που προξενούς σου έναν υπέροχο άντρα, έχει το ένα, έχει το άλλο, έχει το άλλο και είσαι ανησυχάς μήπως και κάτι άλλο. Δεν γίνεται. Και αν τον φεύγεις. Είναι έτσι. Είναι έτσι. Ξέροντας πώς λειτουργούμε, Έτσι. Και αν είσαι το και χαίρεσαι κιόλας. είδατε να το πιάνω. Εγώ ήταν να το πιάνω να χαρώ, αλλά έτσι δεν λειτουργεί. Υπάρχει παραξενιά. Έτσι. Κοιτάξτε, τώρα είπε για τη διαχείριση ότι σε πάρα πολλές χώρες αντί να ήταν όφελος για το λαό ήταν καταστροφή.